Επιστρέφουμε στη συζήτησή μας. Το όνομά σας και το σχόλιο σας. Λέγομαι Σώζος Παναγιώτης. Είμαι βιοτέχνης, αλλά στην ουσία άνεργος. Και θέλω να μιλήσω, επειδή βλέπω σήμερα για πολλά σκάνδαλα, μιλάμε εδώ για πολύ δίκαιο γενικότερα στην κοινωνία μας. Θέλω να ρωτήσω και τους πολιτικούς και τους νομικούς και τους δημοσιογράφους της αίθουσας για το θέμα των 600 δις του Αρτέμι Σόρα. Εγώ εντωμεταξύ, σαν ενεργός πολίτης, μιλάω με στοιχεία. Με χαρτιά. Θα δείτε τι σχέση. Έχει μεγάλη σχέση. Και το συζητάμε όμως σε κάθε εκπομπή. Έχει απαντηθεί 50 φορές. Εγώ όμως ήρθα με χαρτιά, κύριε Τι χαρτιά, τα λεφτά, έχετε φέρει τα λεφτά? Στην τελευταία εκπομπή. Αν έχετε φέρει τα λεφτά, στην τελευταία εκπομπή που κάνατε. Αν έχετε φέρει χαρτιά με δηλώσεις, να μην το συζητήσουμε. Όχι δηλώσεις, σφραγίδα του κύριου Στουρνάρα. Σας κάνει? Σφραγίδα, 3 Νοεμβρίου του 2012 απαντάει ο κύριος Στουρνάρας στην πρόταση του κυρίου Αρτέμι Σόρα για τη χρηματοδότηση της χώρας με 600 δισεκατομμύρια. Το παραπέμπει στο λογιστήριο. Παραπέμπει στο Γενικό Λογιστήριο. Διαβάστε το λίγο. Και μετά έβγαλε ανακοίνωση όμως το Υπουργείο Δεν Οικονομικών. υπάρχει μεταγενέστερη επίσημη ανακοίνωση του Υπουργείου Υπάρχει Οικονομικών. ανακοίνωση του Υπουργείου Οικονομικών, σας βεβαιώ εγώ, την οποία έχουμε δημοσιεύσει. Σας προκαλώ υπάρχει, μη με προκαλείτε, σας το λέω σίγουρα. Εντάξει, τι θα πει με προκαλείτε? Μα είναι σοβαρό πράγμα να μου λέτε ότι με προκαλείτε? Γιατί με προκαλείτε? Μη με προκαλείτε. Υπάρχει ανακοίνωση. Ορίστε. Είναι πριν από αυτό. Διαβάστε λίγο τις ημερομηνίες. Διαβάστε λίγο τη λέει ανακοίνωση. Είναι πριν από αυτό. Ναι, έχετε φέρει τις επιταγές τώρα να κάνουμε δουλειά? Είναι τώρα συζήτηση αυτή, γιατί μα σας ρωτάω. Για τον Σόρα μιλάμε, τον Έλληνα Σόρα, και όχι για τον Τζορτζ Σόρος. Αν είναι ένα θέμα που δεν μας απασχολεί... Όλοι λένε επισήμως ότι δεν υπάρχουν τα λεφτά. Κατά τη γνώμη σας, η κυβέρνηση δεν θέλει να εξοφληθεί το χρέος? Κατά τη γνώμη μου. Ωραία. Υπάρχει λοιπόν δύο όροι. Δίνει 600 δισεκατομμύρια, όχι προσφέρει τα λόγια, έχει κάνει κατάθεση. Η Καναδική Τράπεζα όμως λέει ότι δεν υπάρχουν τα λεφτά. Κάντε λάθος. Πού, στον ισολογισμό? Έτσι έχει απαντήσει. Τι από πού το λέω? Ρωτήσαμε την τράπεζα. Εσείς. Μισό λεπτάκι, μπορώ να... 5 εφημερίδες έχουμε θέσει το ερώτημα. Και η τράπεζα απαντά ότι δεν υπάρχουν τα χρήματα. Μπορώ να έχω το χρόνο μου. Εκτός αν είναι ένα θέμα. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Είναι ένα θέμα που δεν πρέπει να ακουστεί. Ποιο? Κάθε φορά ακούγεται. Δεν έχω κάνει εκπομπή χωρίς το Σόρα. Και για το μανάβι να μιλάμε, έρχεται κάποιος και ρωτάει για το Σόρα. Βαρέθηκα όμως, δεν έχει νόημα. Να σας πω κάτι. Πείτε στον κύριο Σόρα να πληρώσει το χρέος, να τελειώνουμε. Τι το συζητάμε από εκπομπή σε εκπομπή? Χωρίς μεσολαβητές. Τι τον θέλει το Στουρνάρα? Ποιος τον χαιρετάει το Στουρνάρα? Να πάει μόνος του άνθρωπος, να πληρώσει στις τράπεζες τα ομόλογα, να τελειώνουμε. Λοιπόν, κύριε τι νόημα έχει αυτή η συζήτηση? Έχω δικαίωμα λόγου ως πολίτης. Ναι, πείτε τα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πού είναι τα λεφτά? Λοιπόν, όταν ο Στουρνάρας, όχι όταν ο Στουρνάρας, τα λεφτά πείτε που δίνει είναι. προς έλεγχο. Μην με διακόπτετε, γιατί έτσι δεν με αφήνετε. Μα δεν γίνεται έτσι όμως. Σας έχω πει ότι... Μα μου φέρνετε τώρα το ότι το παρέπεμψε στο λογιστήριο ο Στουρνάρας σαν απόδειξη ότι υπάρχουν τα λεφτά. Τώρα παραπέμπει στους αρμόδιους... Χαρτί ότι υπάρχουν τα λεφτά, έχετε να μου δείξετε? Αυτό είναι αρμόδια τα όργανα και οι φορείς και η κυβέρνηση. Απάντησαν τα όργανα και οι φορείς ότι το ελέγξαν και δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, προκαλώ όποιον πολιτικό. Μην προκαλείτε γιατί έχουν απαντήσει. Δεν υπάρχει απάντηση, κύριε Χατζηνικολάου. Υπάρχει επίσημη απάντηση του Υπουργείου Οικονομικών. Για εσχάτη προδοσία που έχουν όλοι τους. Μήνυση για εσχάτη προδοσία που δεν παίρνουν τα 600. Τι όλοι τους? Για μισό λεπτό. Μην μ' αρχίζεις τα γενικά. 302. Ποιος είναι αυτός που με πάει για εσκάτη προδοσία? 302. Στο Star Channel στις 2 η ώρα τη νύχτα. 302. Μην τρελαθούμε κιόλας δηλαδή. Αν θέλετε να χλεβάσετε με πάει για εσκάτη προδοσία. Αν θέλετε να χλεβάσετε. Και ήρθες εσύ να μου το πεις, θα με πας στο γουδί ο Σόρας? Τον ήξερα και χτες δηλαδή. Κληθείτε στην προανακριτική εξέταση να απαντήσετε τότε. Άκου όλοι. Αυτό που σας ενοχλεί, τα οριζόντια μέτρα, ο εκφασισμός της γενίκευσης, έρχεστε εδώ ακόμα και ως πολίτες και λέτε δεν σας αρέσουν οι δύο όροι. Δεν σας αρέσουν οι δύο όροι που έχει θέσει. Λογιστικό έλεγχο της από ποια θέση θέτει όρους? Προσέξτε να δείτε. Από ποια θέση θέτει όρους? Ποιος είναι αυτός? Ο Σωτήρας. Δεν βαρεθήκατε Σωτήρες? Θέλετε να με καλύψετε? Αψήφιστους, ανέλεγκτους. Θέλετε να με καλύψετε, να μην ακουστεί αυτό που θέλω να πω? Όχι.
Δηλαδή, αν μίλησα θέλω να μην με καθίσεις εσύ με το Σόρο σε σκαμνή. Ελάτε, ολοκληρώστε. Δεν πρόλαβα να Ελάτε, ολοκληρώστε, αφήστε και τα λεφτά να τελειώσουν. Υπάρχει λοιπόν, θα τα αφήσω τα λεφτά, γιατί πολύ σύντομα θα δείτε πολλές αλλαγές σε αυτό το θέμα. Οι Έλληνες ενώνονται. Λοιπόν, υπάρχουν δύο όροι. Εγώ εκπλήσω με πώς υπάρχουν τόσο εύθυστοι συμπολίτες. Εκπλήσω με ειλικρινά. Ελάτε. Ναι, πολύ σοβαρός λόγος. Δεν θέλω να πληρωθεί το χρέος. Δεν θέλω να ξοδευτεί ο Σόρας. Ελάτε παρακαλώ τώρα. Αστιότητες να μιλάτε. Τι λόγος να υπάρχει. Στοιχεία και χαρτιά. Να ανησυχώ μην ξοδευτεί ο Σόρας. Τι ανοησία είναι. Οι όροι είναι οι εξής. Λογιστικός έλεγχος του δημοσίου χρέους, κάτι που θέλουμε όλοι οι Έλληνες. Αυτούς τους όρους έβαλε για να πάρουν τα 600. Και ο δεύτερος όρος είναι από το 1974 έως και σήμερα να αποδοθούν ευθύνες από 10 κληρωτούς αεροπαγίτες. Γι' αυτό δεν αγγίζει η κυβέρνηση αυτά τα 600 δισεκατομμύρια. Και η οικονομική όρη είναι μισό της εκατό και 100 χρόνια αποπληρωμή. Και το μισό της εκατό θα παραδοθεί στον ελληνικό λαό πάλι πίσω. Αποδείξεις ότι υπάρχουν τα χρήματα, έχετε. Τα έχουν στα χέρια τους οι υπεύθυνοι. Οι υπεύθυνοι έβγαλαν ανακοίνωση ότι ερωτήθηκε η τράπεζα. Μπαρόζο, και δεν υπάρχουν τα χρήματα. Και όλη τη κυβερνήση, ο Άριος Πάγος και όλα τα κόμματα της Βουλής γνωρίζουν. Ελάτε. Κύριε Βορίδη, παρακαλώ να απαντήσετε εκ μέρους της κυβερνήσεως. Σε ποιο θέμα? Σε αυτό το θέμα. Τι λέτε αυτό? Είναι ο καλύτερος τρόπος να κλείσει η εκπομπή. Σοβαρά μιλάτε. Βεβαίως, σοβαρά. Σας πληροφορώ ότι υπάρχουν συμπολίτες μας οι οποίοι έχουν παραπλανηθεί και πιστεύουν ότι υπάρχουν. Σας παρακαλώ. Αντί να απαντήσουμε σε αυτό, να πούμε κάτι άλλο. Ότι αυτή τη στιγμή πραγματικά δύο συμπολίτες μας ισχυρίζονται κάτι το οποίο στα αυτιά μας έχει παράλογο. Όμως αυτό βάζει ένα πρόβλημα. Ότι η ελληνική κοινωνία πραγματικά ζητάει ουσιαστικές απαντήσεις. Και αυτό είναι θέμα. Γι' αυτό λοιπόν η ερωτήση των περισσότερων ήταν τι κάνουμε στο μέλλον. Σε αυτό το πολιτικό σύστημα πρέπει να απαντήσει. Και πρέπει να απαντήσει με σοβαρότητα. Υπάρχουν λοιπόν θεσμικές αλλαγές οι οποίες ακούστηκαν προηγουμένως και δίνουν τη δυνατότητα στη δικαιοσύνη να ενεργήσει με συγχωρείτε, κύριε Βουλευτά, κύριε Γραμματέα της Κοινοβουλευτικής Ομάδας του ΠΑΣΟΚ, θα σας πω ότι κατά τη γνώμη μου έχει πολύ σοβαρές ευθύνες το πολιτικό σύστημα όταν επιτρέπει να αναπτύσσονται φιλολογίες και φημολογίες σαν αυτές χωρίς να παρεμβαίνει και χωρίς να βρίσκει τρόπο να απεριφέρονται κάθε μέρα και λένε ότι υπάρχουν τα χρήματα. Μα απαντάει το Υπουργείο Οικονομικών ότι δεν υπάρχει τίποτα και τελείως. Θα ξαναπούμε, να ξανακάνουμε την κουβέντα. Όποιος πίστηκε, πίστηκε. Όποιος δεν πίστηκε, με κάτι μακαρά. Η απάντηση είναι ότι δεν υπάρχουν χρήματα, δεν υπάρχει τίποτα από αυτά. Λοιπόν, έχει τα αριθμό πρωτοκόλλου, εντάξει, τι κάνουμε τώρα. Μιλάτε χωρίς μικρόφωνο και δεν έχετε το λόγο. Ομιλείτε άνευ μικροφώνου, δεν έχετε το λόγο. Ήταν πολύ έξυπνο το να βρείτε τον τρόπο σε μια άσχετη εκπομπή να έρθετε για πέμπτη συνεχόμενη φορά. Πέμπτη συνεχόμενη φορά. Όχι. Έχω δει όμως με ποιον τρόπο ο κύριος Σόρας και όσοι πιστεύουν σε αυτή την πρωτοβουλία, σε κάθε εκπομπή που κάνουμε, βρίσκουν τον τρόπο να είναι παρόντες. Θα σας παρακαλέσω λοιπόν, τι αποφάσεις έβγαλε ο Άριος Πάγος. Πάρετε αυτή τη μήνυση που δεν γνωρίζει και η κυρία Κανέλη τίποτα με αριθμό. Μιλάτε καταρχήν χωρίς μικρόφωνο, δεν ακούγεστε. Τη μήνυση την έχω διαβάσει και δεν αποδεικνύει ότι υπάρχουν τα χρήματα. Λέτε ανοησίες. Ελάτε, τέλος συζήτησης. Τέλος συζήτησης. Τέλος, ελάτε. Να έρθετε με τα αποδεικτικά ότι υπάρχουν τα χρήματα σε όποια εκπομπή μου θέλετε. Αλλά με τις αποδείξεις ότι υπάρχουν τα χρήματα. Είμαι απολύτως ανοιχτός. Όποτε θέλετε με τα παραστατικά της τράπεζας, τα οποία θα μου τα φέρετε από την προηγουμένη να τα ελέγξω. Όχι, είμαι ο Νίκος Χατζηνικολάου, δημοσιογράφος, και θα ελέγξω την παραμονή που θα μου φέρετε τα χαρτιά, συνομιλώντας με τη διοίκηση της τράπεζας για την οποία μιλάτε, με τη διοίκηση της τράπεζας, θα ελέγξω ότι είναι ακριβή τα παραστατικά. Όπως έχω χρέος. Δεν έχουμε θεσμούς. Παρακαλώ. Δεν έχουμε θεσμούς. Παρακαλώ, σιωπή τώρα για να ακούσετε τους συμπολίτες σας. Παρακαλώ, σιωπή τώρα.